Jordan 3D Monster 3D Disaster Jordan με LQ50. Jordan, look at me and say hi. Say hi. Όχι, το say θα το πεις, say hi μόνο. Hi. Πόσες φορές να σου εξηγήσω ρε μου. Ρε μαλάκα, από τα γερμανικά μου ελία. Μη λαλείς μαλάκα. Ακούσε στην τηλεόραση. Ρε, ποιος έχει καφορτιστεί? Έχω εγώ. Ο Jordan με autopilot πάνω στο LQ. IMAX. Ένα λεπτό να σε κανονίσω. Δεν να σε κανονίσω. Ρε, έχω IMAX. Έχω. Ανοίξω να χρησιμοποιήσω το κίτρινο. Ο Jordan έπια δουλειά στο δημαρχείο, έκοψε το γρασίδι. Ο πομπός πενζίστος, ένα άλλο σκουβέτα. Αυτά ήτανε η ολιγόλεπτη τύση του Jordan του 3D Disaster. 3D Disaster. Τόσα ξέρει ο άνθρωπος, τόσα πέτα. Άψιμα, σβήμα. Πολλά τέλεια πτήσεις σου κύριε Jordan. Να te βάλουμε να σε δούμε πόψε ο κόσμος.